Ciao tutti i piaceri del vostro canale di Stavro na dite to canali di Georgia se pudi della dite forse Stavro se bai di krat. Libon, Marina de Terati Falaki Kitera, Itala Stavro puede li la dicido Kifali. La dice se la dice la Kifali. Di Georgia. Da ti de lei. Λοιπόν, να περάσουμε τέλεια. Άρα, και μια που τα αναφέραμε, είναι δίπλα μου η καφρακτόρη και από εκεί βρήκανε και κάτι που θα σας εκπλήξει. Γιατί από το τηλέφωνο παρακαλώ. Αυτό κυρίες και κύριοι. Δεν σας κάνουμε πλάκα. Είναι το πραγματικό τηλέφωνο του Sonic. Δεν το βλέπετε. Επειδή είναι λίγο σκοτεινά, κεφάλι, ο Σταύρος έδειξε το κεφάλι του λίγο. Έντι, Γιώργο, σταμάτα. Ναι. Θα σας το διαβάζω κι εγώ. Πάρτε χαρτί και μολύβι. Θα σας δίνω λίγο χρόνο. Okay. Θα ξεκινήσετε αγάπη. 8, 0, 1, 9, 2, 0. Επαναλαμβάνω. 0, τέλος. Επαναλαμβάνω από την αρχή. 8, 0, 1, 9, 2, 0. Αυτό είναι το πραγματικό τηλέφωνο του Sonic. Λοιπόν, κάποια φορά θα το πάρουμε σε τηλέφωνο. Τέλος πάντων, να κάνετε like και subscribe και να δείτε όλα τα βίντεο του Stavro.net και τη δουλειά δεν πολύ.